Και 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ανοιχτή στάση κροσμποτηλή. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Κλειστή. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Δεξιά στροφή στην τάμα με προετοιμασία. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Σημείωση. Το χέρι του καβαλιέρου δεν κρέμεται, είναι εδώ. Το χέρι της δάμας είναι μπροστά από το στήθος. Αριστερή στροφή του καβαλιέρου. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Δεξιά στροφή με δύο χέρια. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Αριστερή του καβαλιέρου με δύο χέρια. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Αριστερή στροφή της δάμας με προετοιμασία στο 5. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Δεξιά στροφή του καβαλιέρου. 1, 2, 3. Δεξιά στροφή της δάμας. 5, 6, 7. Βασικό. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Προετοιμασία για μια στροφή. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Πού θα το πούμε αυτό? Την άβμα. Και 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7 και 1. Μουσική.